Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε μαζί με τον εχηδέα μου ένα κόνισμα εργαλείων σε τροχό CBN. Εχηδέα, πήγαινε κάτω. Ο τροχός CBN είναι αυτό που βλέπετε εδώ. Το γκρι του είναι 180. Βέβαια έχουμε και το παραδοσιακό εκείνο που μας βοηθάει για τη διαμόρφωση εργαλείων. Δεν έχουμε πάρει ακόμα ένα 60 grid σε CBN γιατί στοιχίζει λίγο ακριβά αυτό. Λοιπόν, το βασικό μας εργαλείο είναι το μπαγκάκι αυτό που εδώ που υπάρχει, που μας βοηθάει να κάνουμε το ακόνισμα της σκιού. Αυτή η σκιού είναι σβέρκερ εργαλείο αεροφυλλικό και το προσαρμόζουμε ως εξής. Βάζουμε να εφάπτεται το bevel στον τροχό, ευθυγραμμίζουμε με το τραπεζάκι εδώ και στη συνέχεια τι κάνουμε? Παίρνουμε ένα μαρκαδόρο, σημαδεύουμε το εργαλείο για να δούμε αν είμαστε σωστοί και το γυρνάμε ανάποδα, να δούμε τι διαφορά έχουμε. Κόβουμε μόνο πάνω. Τροποποιούμε λοιπόν το τραπεζάκι μας, ξανακάνοντας το ίδιο, βάζοντας λοιπόν τον τροχό να δουλέψει. Τώρα πήγε πολύ από την ανάποδη. Πιέζουμε εδώ το εργαλείο μας, ακουμπώντας εδώ και διορθώνοντας λίγο δεν ζεσταίνει το εργαλείο, αποκτά μια θερμοκρασία, αυτό ok, αρκεί να μην το πιέσουμε πολύ, απλώς να έχετε σε επαφή με τον τροχό, δεν χρειάζεται πίεση. Το ίδιο κάνουμε και από την επόμενη μεριά. Δηλαδή λίγο το βουτάμε και λίγο στο νερό αν επιμένουμε πολλή ώρα. Ανάλογα λοιπόν την κλίση που έχει, την κυρτότητα, είναι αρκετά καλή η κόψη της.
Μια δεύτερη επιλογή και πιο συνηθισμένη είναι να κονίσουμε ένα εργαλείο pull down. Γι' αυτό θα χρειαστούμε ένα ειδικό εργαλείο. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε το Vary Grit της One Way, που είναι το πιο αξιόπιστο και εύκολο εργαλείο μας. Μετράμε ακριβώς που το θέλουμε τις μοίρες και στη συνέχεια, αφού έχουμε αφαιρέσει το τραπεζάκι, βάζουμε το μακρύ αυτό σίδερο, και το οποίο πάλι με την ίδια διαδικασία, για να δούμε ότι εδώ μέσα δεν υπάρχει κενό, οπότε ασφαλίζουμε την απόσταση. Ξανά το ίδιο με το μαρκαδόρο. Μαυρίζουμε το bevel, ακουμπάμε, γυρνάμε και βλέπουμε, δεν ξέρω αν το φαίνεται εδώ, εκεί που το έχει φάει είναι ίσια γραμμή πάνω και κάτω, οπότε είμαστε ακριβώς. Και τι κάνουμε τώρα για να κονίσουμε? Είμαστε εντάξει. Ούτε και το εργαλείο μας, βλέπετε το πιάνο, έχει φάει όλο το μαύρισμα, είναι έτοιμο. Αν φρενάρει το εργαλείο μας τον νίκη, είναι εντάξει. Αν το κάνουμε λίγο έτσι, βγάζει μια μικρή φλούδα. Βέβαια εγώ έχω φτιάξει και ένα μεγαλύτερο για μεγαλύτερη διάμετρο. Για μεγαλύτερη διάμετρο εργαλείο. Αυτό είναι δική μου κατασκευή, αντιγραφή αυτού είναι βέβαια. Πρέπει να πάει λίγο πίσω. Και από τον ήχο που κάνει μπορούμε να καταλάβουμε αν είναι σωστό ή όχι. Κάνει διαφορετικό ήχο όταν εφάπτεται ολόκληρο το εργαλείο και διαφορετικό όταν εφάπτεται ένα κομμάτι. Το πάμε παράλληλα στο δίσκο της μήλας, χωρίς να πιέζουμε. Και φροντίζουμε να το κρατάμε ίσια. Θέλει λίγο ακόμα.
στροχισμένο τώρα το εργαλείο μας. Δεν ξέρω αν φαίνεται το νίκη μου πάνω. Θα πάμε στην αφή στο Μεσκίου. Υπάρχουν δύο τρόποι να αγωνίσουν. Ένας είναι αυτός. Υπάρχει και ένας δεύτερος, τον οποίο εγώ θεωρώ πολύ πιο εύκολο για να αγωνίσεις σκιού. Μια στιγμή να σταματήσω τον τροχό. Ταυτόχρονα διαμορφώνω μια λίμα σε εργαλείο σιγά σιγά. Ακουμπάμε το πίσω μέρος αυτό και φέρνουμε αυτό στην κλίση που εθάπτεται. Ξανακάνουμε το μαργαδόρο, το σημάδι με το μαργαδόρο. Κανονικά θα πρέπει να το κάνουμε σε όλη την επιφάνεια. Εγώ το έκανα δεικτά γιατί ακουμπάμε λοιπόν, αν το δείτε, ακουμπάει πλαγίως όλο αυτό και έτσι έχουμε τη δυνατότητα το έφαγε, ακριβώς εδώ είμαστε, έφαγε το μαύρο. Και δεν μάθει να το δει. Λίγο να επιμένουμε ακόμα, αλλά κοιτάξτε προς το παρόν τι έχει κάνει. Είπαμε ότι απλώς το ακουμπάμε, δεν το πιέζουμε πάνω στο τροχό. Όσο περισσότερο το πιέζετε, τόσο περισσότερο θα ζεσταθεί. Ας το βάλουμε και λίγο στο νερό γιατί το είχαμε πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτά είναι τα κονισματάκια μας εδώ. Σας έδειξα ενδεικτικά κάποια εργαλεία. Από εκεί πέρα μπορείτε να κάνετε διαμόρφωση και στον 180 το τροχό, αλλά δεν θα το προτιμούσα γιατί θα σας πάρει πάρα πολύ ώρα. Προτιμώ εδώ στον 120, 80 είναι αυτός. Να σταματήσω λίγο το τόρυβο. Αν το πιάσετε θα καταλάβετε ότι έχει μια σχεδόν λία επιφάνεια, γιατί αυτό είναι κυβικό σαν κύβι, νητρίδιο του βορείου. Ένα πολύ σκληρό υλικό και τρώει πάρα πολύ καλά. Το ζήτημα είναι ότι πρέπει να έχετε και έναν αξιόπιστο τροχό που να αποδέχεται την ταχύτητα και να μην τη μειώνει. Χρειάζεται χαμηλή ταχύτητα. Όταν λέμε για χαμηλή ταχύτητα εννοούμε
γύρω στις 1400 στροφές. Αυτό συγκεκριμένα είναι των 1400 στροφών. Υπάρχουν όμως και άλλοι που είναι 3.500 στροφών, είναι πιο φτηνοί, αλλά χρειάζεται λιγότερο χρόνο, αλλά είναι πιο πιθανό να κάνεις κάποιο λάθος από αυτή την ταχύτητα. Δηλαδή λίγο να το πεις, λίγο να σου ξεφύγει, η ταχύτητα θα το φάει πολύ περισσότερο. Η λογική λοιπόν, και θα το ζεστάνει βέβαια και πολύ στον μισό χρόνο. Η λογική είναι ένα τέτοιο μηχάνημα. Βέβαια κυκλοφορεί και σε μικρότερο, αυτό είναι 900 βάτο νομίζω, τώρα δεν θυμάμαι, νομίζω ότι είναι 900 βάτ. Υπάρχει και ένα, αυτό είναι της Axminster, και ευχαριστώ τον Γιώργο τον Γεωργουλάκο της Unicat που μπόρεσε και μεσολάβησε να το προμηθευτώ. Επίσης υπάρχει και ένα άλλο μικρότερο, 350 βάτ, και αυτό καλό είναι, και η διαφορά είναι ότι δεν αντέχει πάρα πολύ στην υψηλή ταχύτητα που χρειάζεται. Το τελικό αποτέλεσμα είναι ότι έχουμε εδώ ένα 8 ιντσών τροχό, υπάρχουν και σε μικρότερη και 6 ιντσών τροχή, αλλά πλέον κάνουν στο bevel μεγαλύτερη κοιλότητα από ό,τι θέλουμε. Ο ιδανικός τροχός είναι 8. Θα τον βρείτε δύσκολα στην Ελλάδα, από το εξωτερικό θα τον βρείτε πιο εύκολα, και χρειάζεται κάποια διαδικασία να προμηθευτείτε και αυτό το σύστημα της OnWay, ή να φτιάξετε ένα δικό σας που θα είναι παρόμοιου χαρακτήρα. Εγώ έχω φτιάξει αυτό εδώ μόνος μου, και αυτό είναι το αυθεντικό της OnWay, και το έκανα γιατί έχει μεγαλύτερη χωρητικότητα σε πιο χοντρά σκαρπέλα, δηλαδή 2 ιντσών και τέτοια, ενώ αυτό παίρνει μέχρι 16 ιντσών, 18 κάπου εκεί. Και φυσικά μπορείτε να φτιάξετε να σας δείξω, έχω φτιάξει ένα δεύτερο, το οποίο έχει διαφορετικό τραπεζάκι για να αγκαλιάζει το τροχό, για να μπορείτε να κάνετε κάποιες περαιτέρω κλήσεις σε κάποια άλλα ειδικά εργαλεία που ακονίζετε, εφόσον έχετε τέτοια ειδικά εργαλεία, γιατί όπως θα σας δείξει και ο Αλέξανδρος εδώ δίπλα, τα εργαλεία εδώ είναι πάμπολα ειδικών αποστολών και ακονισμάτων, όπως είναι αυτό εδώ, ας πούμε, δεν ξέρω αν φαίνεται, το οποίο είναι για κάποιες ειδικές λειτουργίες, να μην σας πρίζω γιατί είναι, και φυσικά όλα και τα από εδώ εργαλεία που υπάρχουν εδώ γύρω. Όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μου για οποιοδήποτε πληροφορία ή με κάποιο άλλο μέλος του συλλόγου έχει τέτοιο τροχό CBN, για να τον βοηθήσει, να τον κατευθύνει, να του πει μερικά μυστικά που χρειάζονται, και από εκεί πέρα όλα θα είναι πανεύκολα. Δεν χρειάζεται πλέον. Είχα πάρει ένα σύστημα με νερό και με μεγάλο τροχό και με νερό, το οποίο στην κυριολεξία το πέταξα από εδώ, γιατί έπρεπε να κάθομαι να ακονίζω όλη μέρα 2-3 εργαλεία. Ενώ με αυτό έχω βρει την υγειά μου και είναι τα ακονίσματα, τα εργαλεία μου είναι εξαιρετικά. Σας το συνιστώ. Σας εύχομαι καλό βράδυ και σας προτρέπω να εγγραφείτε στο σύλλογό μας και να ακολουθήσετε και τη σελίδα μας στο Facebook της λέξης των ξυλοτορναδόρων.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.